Φέδρα, δεν θα παρακολουθήσω από εξώστη του παλιού θεάτρου. Από καπνούς γεμάτη γαλαρία, στο φως κεριών που χύνονται αργά. Τρεις εποχές έχουν οι αναμνήσεις. Η πρώτη σαν η χθεσινή ημέρα. Κάτω από το θόλο της πετάει η ψυχή και στη σκιά της ευτυχεί το σώμα. Μα τι λέτε, ξέρετε ένα σωρό πράγματα που είναι άχρηστα. Δεν νομίζω πως μπορεί να υπάρξει ένας τόπος τόσο πληκτικός και μελαγχολικός που οι έξυπνοι και μορφωμένοι άνθρωποι να είναι άχρηστοι. Μοι τηλεμάκ, τραγιάνσκαια βαϊνά ακόντσενα. Кто победил, не помню. Должно быть греки. Столько мертвецов вне дома бросить могут только греки. Τηλέμαχέ μου, ο πόλεμος της Τρίας τελείωσε. Ποιος νίκησε, δεν ξέρω. Μάλλον οι Έλληνες. Τους νεκρούς, μονάχα οι Έλληνες αφήνουν στα ξένα. Ιωσήφ Μπρότσκι. Βιβό και Ενίας. Από το παράθυρο κοιτούσε ο μεγάλος Άμβρας. Για εκείνη, ο κόσμος όλος σταματούσε στην άκρη του δικού του ελληνικού χιτώνα, που έμοιαζε με τις πάμπολες πτυχές του με θάλασσα σαν. Ακούστε, ακούστε. Αφού κάποιοι μας ανάβουν τα αστέρια, δεν θα πει ότι σε κάποιον χρειάζονται. Δεν θα πει ότι κάποιος τα θέλει. Δεν θα πει ότι κάποιος αυτά τα αποχρέματα στην ψυχή του τα έχει για μαργαριτάρια. Ζούσε και πέθανε και εκείνη. Ζούσε και πέθανε και εκείνη. Ζούσαν και πέθαναν οι τάφοι τους πυκνά ο ένας τον άλλον ακουμπάνε. Χειμωνιάτικη νύχτα. Χιόνι έπεφτε βαρύ σε όλα τα μέρη. Και στο τραπέζι το κερί. Μικρό αστέρι. 15 αγόρια. 15 αγόρια, μπορεί και περισσότερα, μπορεί και λιγότερα από 15, με φοβισμένες φωνές μου έλεγαν «Πάμε σινεμά ή στο Μουσείο Τέχνης». Τους απαντούσαν κάπως έτσι. Δεν έχω χρόνο. Βαρέθηκε το μωρό σου να είναι αγαπημένο ζωάκι. Στα χαλιά σαν γατάκι να παίζει. Με το λουρί του έρωτά σου δεμένο. Ποιος φταίει? Μου άπλωσε το τρυφερό χλωμό χέρι της και εγώ το έσπρωξα με απροκάλυπτη ομότητα. Έκπληξη ζωγραφίζεται στο νεανικό γλυκό της πρόσωπο. Τα νεανικά ολοκαλοσύνη μάτια της με κοιτούν με επίπληξη. Δεν με καταλαβαίνει. Κάποτε είχες μία χώρα. Είχες δικό σου σπίτι, όπου με τους οικείους φύτευες άνθη και ρόμπια. Όμηρος, φούσκωσαν τα πανιά. Τη λίστα των καραβιών στη μέση έχω αφήσει. Ένα κινητήριο για αυτούς που σκοτώθηκαν στη μάχη ζωντανεύει ότι έπρεπε να επιδευθεί, αλλά δεν έγινε ποτέ. Δημιουργικότητα, δουλειά, κατορθώματα, αγάπη. Η πλήρης εικόνα αυτού που ίσως να γινόταν πραγματικότητα. Τέσσερις αδερφές ήμασταν. Τέσσερις αδερφές. Και οι τέσσερις αγαπούσαμε. Αλλά για διαφορετικούς λόγους. Αν ήμουν αρχαίος στρατιλάτης, θα κατοτρόπωνα την Αιθιοπία και τους Πέρσες. Θα εκθρόνιζα τον Φαραώ. Θα έχτιζα πυραμίδα ψηλότερη του Χέοπα. Για τον έρωτα. Ο έρωτας πρέπει να είναι ευτυχισμένος. Είναι το δικαίωμα του έρωτα. Ο έρωτας πρέπει να είναι ωραίος. Είναι η σοφία του έρωτα. Ήρθα απ' έξω, παγωμένη, κοκκινισμένη. Γέμισε το δωμάτιο με άρωμα δικό της και του αέρα. Λελάκι μου, βλέπω ότι η απόφασή σου είναι αμετάκλητη. Ξέρω ότι η παραπέρα επιμονή μου σε πονάει. Αλλά αυτό που μου συνέβη σήμερα είναι υπερβολικά τρομερό για να μην αδράξω και την τελευταία ευκαιρία. Τη σκέψη σας. Στο πλαδαρό μυαλό σας που ονειρεύεται σαλακές που στάζει λίπος σε λιγδιασμένο καναπέ. Με την καρδιά κουρέλι ματωμένο θα ερεθίσω. Εχθές ξύπνησε ευτυχισμένη. Αφού έφτιαξε το μαντίλι με το χέρι, ακόμα να ξεχάσει τη σπασμένη κλίδα και το σχισμένο τένοντα, αναμνήσεις από τα νιάτα, σκύβει πάνω από τις παλάμες της
που στηρίζονται στη μεγάλη κύλη στην κοιλιά και κλείνει τα μάτια για να δει εκείνους που κάνει σάρκα. Τα ερείπια είναι η γιορτή του χρόνου και του οξυγόνου. Ο νέος Αρχιμίδης θα είχε συμπληρώσει το παλιό του τον νόμο ότι το σώμα που ευρίσκεται στο χώρο από τον χρόνο... Θεάτρο! Αγαπάτε το θέατρο όσο το αγαπώ εγώ, δηλαδή με όλη τη δύναμη της ψυχής σας, με όλο τον ενθουσιασμό, με όλη τη φρενίτιδα για την οποία είναι ικανή μονάχα η Φλογερινιώνης, με το αχόρτο από πάθος της για κάθε έκφραση του ωραίου. Ο έρωτας είναι για να συντονιστούν τέλεια οι ψυχές, πρέπει να συντονιστούν οι αναπνοές. Γιατί τι είναι η αναπνοή αν όχι ο ρυθμός της ψυχής. Нежно с морем прощалась, в этот час ты призналась, что нет любви. Δεν ξέρω αν η γη γυρίζει. Αυτό εξαρτάται από το αν χωράει στη σειρά η λέξη. Δεν ξέρω αν ήταν πίθηκη η γιαγιά και ο παππούς μου, επειδή δεν ξέρω αν θέλω γλυκό ή ξινό. Προκλητικά τη βέρα του φορώ, τέρι του αληθινό μέχρι το τέλος. Το πρόσωπό του με πηγούνι μητερό, θυμίζει βέλος. Εκείνος στη μάχη σκοτωθεί, φεύγει εκείνη στα βουνά. Μαζί του φέκι και σαγί του κουβαλάει. Έτσι τη θέλει και έτσι την αγαπάει. Γιατί οι άνθρωποι δεν πετούν, σας ρωτώ, γιατί οι άνθρωποι δεν πετούν σαν τα πουλιά. Ξέρετε, καμιά φορά μου φαίνεται ότι είναι πουλί. Όταν στέκομαι στην κορυφή του βουνού, σαν κάτι να με τραβά να πετάξω. Το αίσθημα του κινδύνου γεννιέται μαζί με τη ζωή. Τότε, όταν σου τη χάρισαν ψηλά στα βουνά. Ταυτόχρονα γεννιούνται τα αντανακλαστικά του θάρρους. Πρέπει να είσαι έτοιμος να δράσεις. Είναι πολύ πιο ευχάριστο να κοιτάω τα αστέρια παρά να υπογράφω θανατικές καταδίκες. Μου είναι πολύ πιο ευχάριστο να ακούω τις φωνές των λουλουδιών, να ψιθυρίζουν αυτός είναι όταν βολτάρω στον κήπο. Μ' αρέσει που δεν είμαστε μαζί, αδιάφοροι ο ένας για τον άλλο και κάτω από τα πόδια μας η γη. Κρατούσε στα χέρια της απέσια, ανησυχητικά, κίτρινα λουλούδια. Ιδέα δεν έχω πως λέγονται, αλλά είναι τα πρώτα ανοιξιάτικα λουλούδια που βλέπεις στη Μόσχα. Ξεχώριζαν πάνω στο μαύρο ελαφρύ παλτό της. Κρατούσε κίτρινα λουλούδια, άσχημο χρώμα. Έστριψε σε μια πάροδο της οδού του Βασκάγια και ξαφνικά γύρισε το κεφάλι. Την ξέρετε την οδό της Βασκάγια? Χιλιάδες άνθρωποι κυκλοφορούν εκεί, αλλά κόβω το κεφάλι μόνο εμένα κοίταξε. Όχι ακριβώς ανήσυχα, μάλλον απόκοσμα. Μόνο οι σφαίρες χτυπούν σαν βροχή.
βροχή. Μόνο αγέρα στη στέπα σφυρά. Τρέμω παίζουν τα αστέρια. Νύχτα βαθιά δεν κοιμάσαι αγάπη μου εσύ. Και στην κούνια του γιού μας κρυφά δάκρυα σου σκουπίζεις. Oh,